Θέμης, μια ταινία του Μάρκου Γκαστίν. Για πρώτη φορά η κάμερα μπαίνει στα ελληνικά δικαστήρια. Εσείς τι είσαστε? Εγώ είμαι ο Παθών. Ναι. Δηλαδή μπορεί να πεταχτήκατε κι εσείς λίγο. Όχι! Μέσα στις αίθουσες κάθε μέρα παίζονται εκατοντάδες μικρά δράματα. Έφευγε συνέχεια, τα Σαββατοκύριακα επικαλόταν το κυνήγι, έλειπε από το σπίτι. Το 1900... Περάστε έξω, κύριε, σας παρακαλώ. Περάστε έξω, να μην ακούτε. Ανοίγοντας την πόρτα, της λέω έλα εδώ. Ναι. Γιατί αυτή ήταν δίπλα που με είχε στριμώξει. Ναι. Τα λεφτά μου. Πότε με κέφι, πότε με πίκρα, η Θέμης μας εισάγει στο μικρό θέατρο της ελληνικής πραγματικότητας. Δεν υπήρχε άδεια. Ξέρω εγώ τέτοια. Τι ήταν αυτό το μπαλταδάκι? Ήτανε μπαλταδάκι για να κόψει τη γαλοπούλα η μητέρα μου να φάμε την πρωτοχρονιά. Και μου το χρεώνει ότι το είχα κάτω από το κάθισμα σαν όπλο επειδή μου βρήκαν τα ναρκωτικά και τότε έπινα χασίσι. Ενώ τώρα δεν πίνω τίποτε, μόνο τη μεθαδόνη μου. Ωραία, συμβαίνουν τα ατυχήματα αυτά. Και άλλα παιδιά παθαίνουν ατυχήματα. Σε τι φταίει η σύζυγός σας? Ας δεχτούμε ότι είναι ατύχημα. Είναι πλημελής η τέλεση των καθηκόντων της για την επιμέλεια των παιδιών. Τι δεν έκανε δηλαδή η σύζυγός σας? Τι δεν έκανε? Ας πούμε ότι σε ένα χώρο που ζουν 3 μικρά παιδιά υπάρχει ένα πορτατίβ χωρίς καπέλο. Θέμης, από το σκηνοθέτη της βραβευμένης ταινίας «Μασσαλία μακρινή κόρη». 100% αρτιότητα και απόλυτη νοημότητα μάλλον δεν υπάρχει πουθενά σε αυτή τη χώρα. Ένα πρωτότυπο ντοκιμαντέρ για την ελληνική δικαιοσύνη. Λοιπόν, αθώος. Θέμης, από τις 3 Σεπτεμβρίου στους κινηματογράφους.